απαραίτητα για να συμπληρωθούν οι φακέλοι. Σήμερα είμαστε στο παραπέντε. Σήμερα καλείται ο οργανισμός, καλείται η πολιτεία να εκπληρώσει μια υποχρέωση που έχει έναντι της Λεμεσού. Η Λεμεσός νομίζω ότι είναι η πιο αδικημένη επαρχία όσον αφορά ποδοσφαιρικές αθλητικές εγκαταστάσεις. Είχαμε το πρόβλημα που εμφανίστηκε στην αρχή της σεζόν για την καταλληλότητα του Συρίου Σταδίου. Έγιναν τόσο από εμάς όσο και από το ΓΑΣΙΟ για τον ΚΟΑ οι μελέτες. Το Τσίριο έχει ημερομηνία λήξεως και η ημερομηνία λήξεως του είναι πάρα πολύ σύντομη, πάρα πολύ κοντά. Οπότε η Λεμεσός χρειάζεται επιγόντως γήπεδο, χρειάζεται επιγόντως ποδοσφαιρικό γήπεδο. Η Λεμεσός